Πάλι. Εδώ πέρα έχουμε τα χορταράκια που θα κάνουμε για να κάνουμε χορτόπιτες. Και εδώ η μαμά τα καθαρίζει και θα μας πει τι είναι το καθένα. Αυτό τι είναι? Αυτό χαμοκαριά. Χαμοκαριά αυτό. Ναι, έτσι το λέω. Μήπως είναι αυτό εδώ? Και το άλλο, αυτός είναι ο αρχάντικας. Αυτός λοιπόν είναι ο αρχάτζικας. Τα βάλες όλα αυτά. Όχι. Ο αρχάντικας, τα μάραθα, τα λάμπαθα, η γαλατσίδα. Τα μάραθα, τα λάμπαθα, η γαλατσίδα. Αυτές. Αυτό. Ναι, αυτές μικρές. Αυτό είναι λοιπόν η γαλατσίδα. Αυτές είναι πηγουνίτης. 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 Έτσι τον λένε, πηγουνίτης. Αυτό το μακρύ. Το μακρόστενο. Πρώτη φορά τα βλέπω. Βγαίνουμε και στον Καμαριώτη πολλά. Αυτό είναι λαγουδόχορτο. Το τρώει ο Λαγουδόχορτο. λαγός, αυτό είναι λαγουδόχορτο. Αχα. Το είναι μάραθον. Το μάραθο το είπαμε, αυτή την είπαμε. Την είπαμε. Χαμοκαριά είπαμε. Χαμοκαριά. Και αυτό είναι το ίδιο. Και νομίζω ότι δεν έχει άλλα. Έχει το πράσο. Το πράσο, έχει και πράσο, Ναι, Να το. ναι, το πράσο. Έχει και πράσο. Άρα λοιπόν σε ένα μάτσο χόρτα που παίρνουμε από τη Λαϊκή έχει Αυτά μέσα μου. αυτά μέσα. Και αυτό είναι χαμοκαριά. Χαμοκαριά. Το λάμπαθο. Και όλα τα υπόλοιπα. Και αυτά λοιπόν θα τα βράσεις. Όχι, δεν θα τα βράσω. Θα τα Όχι. κάνω γιαχνί. Γιαχνί. Θα ξύσω ένα κρεμμύδι. Θα βάλω το λάδι, θα τα βάλω μέσα και λίγο νεράκι. Ναι. Να ψήνονται. Και αλάτι πιπέρι, κείμενο. Και άμα ψηθούν καλά, τα κατεβάζεις. Τα κατεβάζεις και τα Και μετά τα βάζεις σειρώνεις. στο σιρωτό, Ναι. να αφιερώσουν τη σόξα και μετά κάνεις το αλεύρι, τις πίθες, Όπου είπαμε στο αλεύρι βάζουμε λεμόνι, λάδι και νερό και αλάτι. λεμόνι, λάδι, νερό και αλάτι. Το νερό είναι ζεστό, χλιαρό και Ναι. το βάζουμε πριν το αλεύρι για να μην σβολιάσει. Ναι. Και φτιάχνουμε το φύλλο και φτιάχνουμε τα πιταράκια. Και τελικά καταλήγουμε να έχουμε αυτά εδώ. Πιτούλες τηγανιτές που βγαίνουν χορτόπιτες δηλαδή.